Ο Βασίλης Χιμαριώτης ως Δήμαρχος Κορισσίων την περίοδο 2006-2010 έχει παράξει έργο που οι δημότες το είδαν, το έζησαν και το ζουν μέχρι σήμερα. Γνωρίζουμε και μπορούμε να ανταποκριθούμε στις προσδοκίες σας. Σχεδίαση και κατασκευή της πλατείας, κατασκευή πεζοδρομίων, δημοτικός φωτισμός στο χωριό. Κατασκευή νέου λιμενοβραχίων από την ακτή. Παράδοση μελέτης επέκτασης του λιμένος Πετρητή στο θαλάσσιο τμήμα του. Πρόσβαση σε άτομα με ειδικές ανάγκες. Κατασκευή πεζοδρομίου. Δημοτικός φωτισμός. Διαμόρφωση παραλίας με προστατευτικά κάγκελα και φωτισμό. Διαπλάτυνση λιμανιού. Τοποθέτηση χλωοτάπητα και περίφραξη. Κατασκευή κερκίδων και αποδυτηρίων. Αγορά έκτασης 3,5 στρεμμάτων γύρω από το γήπεδο. Τοποθέτηση χλωοτάπητα. Δημοτική οδοποιία στα χωριά. Παράδοση ολοκληρωμένης μελέτης για αποχετευτικό δίκτυο περιβολίου Σάντα Μπάρμπαρα, Μαραθιά, Αγίου Γεωργίου, Αργυράδων. Κατασκευή αίθουσας πολιτιστικών εκδηλώσεων. Αίθουσα διδασκαλίας μουσικής χοροδιών περιβολίου. Δημιουργία του Δημαρχείου Αργυράδων. Παράδοση ολοκληρωμένης μελέτης παράκαμψης Αργυράδων. Δημιουργία του Ιατρείου Αγίου Νικολάου. Θέλουμε την εμπιστοσύνη σας να κάνουμε την Νότια Κέρκυρα πρωταγωνίστρια. Επιτέλους, να πάμε τον τόπο μας μπροστά. Ο Βασίλης Χιμαριώτης ήταν ένας δήμαρχος που έχει παράξει έργο στο Δήμο Κορισσίων. Δώστε του την ευκαιρία να παράξει έργο μαζί με την ομάδα του για ολόκληρο το Δήμο Νότιας Κέρκυρας. Ενωμένοι για τον Νότο. Υποψήφιος δήμαρχος Βασίλης Χιμαριώτης. Στις 8 Οκτωβρίου, στο Δήμο Νότιας Κέρκυρας, υπάρχει μόνο μία επιλογή.